Γιατί να κουβαλάμε την μπαταρία στην πλάτη? Πολλοί λόγοι. Πρώτα απ' όλα, όταν την έχουμε στην πλάτη, είμαστε ευκίνητοι. Είμαστε εύχριστοι. Δεν χρειάζεται να σέρνουμε το καλώδιο το οποίο μας βαραίνει. Δεν την νιώθουμε σε μεγάλο βάρος στην πλάτη. Να το ξέρετε, είναι σωστά σχεδιασμένο το γυλαίκο και το βάρος της πέφτει ομοιόμορφα σε όλη την πλάτη μας. Είμαστε πιο γρήγοροι, πιο αποτελεσματικοί. Πάμε σε οποιοδήποτε σημείο του χωραφιού μας. Φανταστείτε τώρα να είναι ένα έδαφος επικλινές και να χρειάζεται να μεταφέρει την μπαταρία του αυτοκινήτου που είναι 20-22 κιλά στο πάνω μέρος. Εκεί είναι πολύ δύσκολο. Ενώ εδώ μετακινείσαι πάρα πολύ γρήγορα, ειδικά στα ανώμαλα εδάφη, ακόμα και όταν χρειάζεται να ανεβούμε, ας πούμε, λίγο πάνω στο δέντρο, που μπορεί να είναι κάποιο σημείο που μπορούμε εύκολα να το κάνουμε. Μα με την μπαταρία στη πλάτη είμαστε ανεξάρτητοι. Αυτός είναι ο λόγος που κατευθυνόμαστε προς αυτόν τον τύπο της μπαταρίας και υπόψη από τη νέα σεζόν θα έχουμε άλλους δύο τύπους μπαταρίας με λιγότερα αμπερόρια που θα είναι και πιο οικονομικές. Ακολούθησέ μας για να μην μένεις πίσω στα νέα.